Καλώς ήλθες στη σελίδα μου. Καταρχήν να σε συγχαρώ για την επιθυμία σου να ενημερωθείς. Πιστεύω ότι θα σε ανταμείψω με αυτά που θα μάθεις. Εδώ θα ενημερωθείς για το πώς μπορείς να εργαστείς μέσω ίντερνετ και όχι μόνο, με τις τελευταίες τάσεις της αγοράς και πώς μπορείς να δημιουργήσεις τη δική σου επιχείρηση δικτύου εκμεταλλευόμενος όλη την αγορά. Το καλύτερο είναι ότι μπορείς να ξεκινήσεις με μηδαμινό κεφάλαιο έναρξης. Επίσης, δεν θα έρθεις στο σημείο να πάρεις μια απόφαση αν δεν έχεις καταλάβει 100% αυτό που κάνουμε. Βλέπεις, θέλουμε συνειδητοποιημένους συνεργάτες να χτίζουν μαζί μας αυτή την επιχείρηση. Αυτό που κάνουμε κινείται στις μεγαλύτερες τάσεις της αγοράς της δεκαετίας που διανύουμε. Αυτές είναι οι εκπτώσεις και προσφορές της επιχειρήσης, το internet marketing, το δικτυακό marketing και οι εφαρμογές ή άλλως mobile apps για smartphones και tablets. Αφήνοντας τα στοιχεία σου στη φόρμα, θα μεταβείς στην πλήρη παρουσίαση της ιδέας και θα μπορέσεις να αξιολογήσεις από μόνος σου αν αυτό σου ταιριάζει να ασχοληθείς. Στην επιχείρησή μας έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει ρίσκο. Τα στοιχεία σου είναι ασφαλή και δεν θα χρησιμοποιηθούν από τρίτους παρά μόνο για τη μεταξύ μας επικοινωνία. Καλή αρχή λοιπόν.